Γιάννη, πες μου τι ήταν για το Λασίθι ο Δερμητζογιάννης. Εκτελεστής ο δυνατότερος. Και, Εγώ δεν παίζω σαν το Δερμητζογιάννη, ναι. Εγώ πάω πιο πίσω λίγο. Ναι. Δηλαδή πιο... Κάτι άλλο σε πρόλαβο, πιο παλιούς από το Δερμητζογιάννη λίγο, θα το παίξουμε και να το στυλ, δηλαδή δεν το πηδούσα το δοξάρι πολύ, ναι. Πιο παλί από πίσω ακόμα από το Δερμητζογιάννη. Πες μου ποιες μαντινάδες είπες. Μου είπε ένα πουλί ότι είπες κάποιες ωραίες μαντινάδες όταν ήρθε η φλόγα στον Άγιο. Περίπου σαν τις προηγούμενες, ναι. Και τις προηγούμενες βέβαια όλες. Ναι. Αυτές φαντάζομαι τώρα όπου θα τις λες. Θα πω βέβαια στους φίλους μας ότι πρόσφατα πήγες σε κάποιες γιορτές στο Άργος. Πού? Και στο Άργος, ναι. Ναι. Και... Στο Άργος ήταν το 10ο συνέδριο, λέει, μουσικής χορού όλου του κόσμου, από όλο τον κόσμο. Ναι. Είχε 30 συγκροτήματα τέτοια πράγματα. Και πήγατε... Αντιπροσώπευα εγώ την Κρήτη. Ναι, και πήγατε και με... Πήγαμε με χωριανούς, κρουστιανούς μια δεκαρά και χορέψανε, ναι. Και τι, κάνατε ωραία εντύπωση. Χαμός έγινε. Χαμός, ναι. Και θυμάσαι... Λοιπόν, για πάμε στις μαντινάδες αυτές που είπες. Γιατί... Τη Φλόγα. Φλόγα, ναι. Στη Φλόγα είπα... Η Φλόγα είναι ελληνική, σύμβολο της ειρήνης και του μεγάλου πνεύματος της εποχής εκείνης. Η Φλόγα είναι ελληνική και συμβολίζει αγάπη, αδελφοσύνη και φιλή για όλα τη γη στα κράτη. Η Φλόγα είναι ελληνική και φλόγα όλη η Ελλάδα και κάθε ελληνική ψυχή γεμάτη Ολυμπιάδα. Η Φλόγα θέλει σεβασμό, μάτια χαμηλωμένα, γιατί είναι μήνυμα χαράς για κράτη αδελφωμένα. Όταν η Φλόγα περπατεί, τα πάντα σταματούνε, μάχες δεν ξετελεύγονται, πολέμοι δεν κινούνε. Τι ωραία. Και μετά Τσιάνωσα πάλι με τις άλλες. Με τις άλλες, τι ωραίες. Ναι. Με ειδοποιεί η Μαρία πως θέλει να πάμε με διαφημίσεις, να τις κάνουμε το χατήρι. Να πούμε το δικό σου, αυτό που μου είπες προηγουμένως. Κάνουνε μάθημα για τις σύνθετες λέξεις. Σύνθετες λέξεις. Ναι. Και λέει η δασκάλα, τραπέζι και μαντίλι. Τραπεζομάντιλο. Λέει μετά μάρμαρο και σκόνη, λέει μαρμάρο σκόνη. Ναι. Κεραμίδι. Εσύ Μανολιό, κεραμίδι και... Και σκόνη. Κεραμιδό σκόνη. Λέει εσύ Μανολιό, πες μου, σιόνι και νερό, λέει ταραμπούτσα κυρία.